που όταν κάνεις γυμναστική σε πορώνουν να κάνεις ακόμα καλύτερη γυμναστική. Ναι. Και δεύτερον, είναι οι μουσικές που όταν οδηγάς και τις βάζεις. Εσύ που ξέρεις που έχει γυμναστική τώρα και λες. Κάποτε και εγώ στα νιάτα μου μικρό παιδί. Να τα πει αυτό. Είχα κάνει Παγκράτιο. Όχι, να τα πει. Στα νιάτα μου είχα κάνει εγώ Παγκράτιο. Γκίζιο είχε κάνει εσύ που έμενε. Λοιπόν. Όχι, να μα πει, πήγαινε γυμναστήριο, πες το μου τώρα να το μάθω και αυτό στον αέρα. Έχω πάει γυμναστήριο στη ζωή μου, φυσικά. Έχει πάει γυμναστήριο. Μάλιστα. Σε ηλικία. Σε διάφορες ηλικίες έχω πάει. Σε διάφορες ηλικίες έχω πάει. Εντάξει, τώρα μόλις μικρός ρε φίλε έπαιζα μπάσκετ, πήγαινα και ένα γυμναστήριο. Ξέρω εγώ, στο ναι, οκ. Okay. Έπαιζα μπάσκετ, πήγαινα και ένα γυμναστήριο. Μετά γιατί πήγε γυμναστήριο. Γιατί έχω στο μπάσκετ, τι έπρεπε κάτι να κάνω. Εννοείς ότι έχω σε τρυφερή ηλικία, έξω εγώ τον 20 περίπου, για τέτοια ηλικία μιλάμε. Έχω δοκιμάσει κατά καιρούς σε διάφορες που να πάω. Δεν μου απαντάς και με στεναχωρείς. Θα σου πω ποια είναι η στιγμή κλειδί. Ναι. Είναι ένα καλοκαίρι που πήγαινα γυμναστήριο Ιούνιο, λέω να προλάβω να κάνω κορμί να βγω στην παραλία. Λοιπόν, και για να βοηθήσει την κατάσταση είπα να πάρω και μια πρωτεϊνούλα. Να βάρω την πρωτεϊνούλα, την big, θυμάμαι τότε, για να γίνω και εγώ big. Γραφικέ. Ναι, δεν έχει τελειώσει η γραφικότητα ακόμα. Τρυπήσου, Ζάκη, τρυπήσου. Λοιπόν, έβαζα με το γάλα μου την πρωτεϊνούλα μου το πρωί, έπινα όλο το τέτοιο χαρά, την δεν το έβαζα στο μπλεντεράκι, το χτύπαγα, λέω ωραία, θα φουσκώσουμε, θα πριστούμε και τέτοια. Πήγαινε έκανα την γυμναστική μου. Κάποιος δεν έπαιξε συνεχής παγίδα. Έπινα την πρωτεϊνή μένα, αλλά δεν έκανα γυμναστική. Γιατί λίγο βαριόμουν, λίγο πήγαινα στο γυμναστήριο και έβρισκα κανένα φίλο και καβλάντιζα κτλ. Και λέει, έλα μωρέ, εντάξει κτλ. Αποτέλεσμα είναι ποιο. Να βάλω κιλά. Έτσι. Χωρίς να γίνει αυτό το πράγμα αμύς. Γιατί η πρωτεΐνη είναι να παίρνεις, να κάνεις και γυμναστική και να μετατρέπεται σε μυϊκό όγκο. Λοιπόν, μέχρι να το πάρω χαμπάρι και να κόψω την πρωτεΐνη, είχα φουσκώσει σαφάρι να πω. Ρε, για καλό πήγαμε. Δεν μ' άργεσαι. Μάλιστα.